Dear listeners, welcome to another episode of the Nicosia Talks. Today we have a special guest, filmmaker and director Stέφανη Ανδρέου. You will remember a few weeks ago there was an incident in Derinya actually. There was going to be a screening, a movie screening, actually a recovery footages of the Woman Walk Home that happened in 1975. And this venue was in the United Nations buffer zone, and the United Nations didn't allow this screening to happen. And after that, of course, the media covered the event. Yes, that event was gonna be organized by this valuable, very important friend of mine. And Stέφανη is here with us, and we are going to talk many things, not only about movie, also we are going to talk about the youth, Cypriot youth, and also generally about the art. And without further ado, let's start. Hello, Stέφανη. Thank you very much for being here. I made a little bit introduction, but of course the listeners want to hear from you. Like, where are you from, Stέφανη? Where did you study? Could you little bit share with us your story? Yeah. Είναι πολλά περίεργο να σου μιλώ κυπριακά, αλλά να προσπαθήσω. Μεγαλώσα Λευκοσία, Μακεδονίτισσα συγκεκριμένα, δίπλα που το παγιόν το αεροδρόμιο που είναι τώρα στην νεκρή ζώνη. Μεγαλώσα in the 90s στη Λευκοσία, τον καιρό που έμαθαινα μας το δεν ξεχνώ και αγωνίζομαι. Είχα εγώ συγκεκριμένα τον καιρό του δημοτικού μου, είχαμε και τάξη δεν ξεχνώ, με βιβλία, όχι μόνο οι φωτογραφίες, όχι μόνο οι φωτογραφίες που υπάρχουν πας στα τετράδια, είχαμε και βιβλία που μπορείς να βρει ο καθένας συλλεκτικά μες στα βιβλιοπωλεία μας. Ναι, η μαμά μου είναι Εγγλέζα, ο παπάς μου είναι Κυπραίος, που τον αηδεμέτην. Ο παππούς μου είναι πρόσφυγας που τη Σιλούραν. Ναι, και μεγάλωσα Λευκοσία και πήγα αγγλικά σχολεία μετά από το δημοτικό και μετά έκανα καλές τέχνες στην Αγγλία και μετά από τις καλές τέχνες έκανα μάστερ στην Αμερική και που ήταν καιρό είμαι Αμερική. Εκτός που τα περίπου τελευταία 1,5-2 χρόνια που είμαι 1 χρόνο δαμέ, 1 χρόνο Αμερική και τώρα και που το Μάιν που είμαι δαμέ. Very interesting. We have some common parts in our lives. I will mention it in the later part of our interview, but the most important question I guess everybody asks. Woman Walk Home is a part of our history that unfortunately our generation doesn't know much. For example, for me, I spent my knowledge about the Woman Walk Home was accidental. I learned from someone who was participating in those events accidentally. And I want to know, how did you learn about Woman Walk Home? And what made you decide to make this film? Βασικά, το 22 ήρθα για το γάμο του αδερφού μου. Τον Οκτώβριο του 22 συγκεκριμένα. Και ήταν τον καιρό που υπήρχε η παράσταση για το «Οι γυναίκες επιστρέφουν» της Μαγδαλένα Ζήρα και της Νέδης Αντωδιάδης που το Project Saison, που την ομάδα Project Saison, και τυχαία η μαμά μου έδειξε μου τη διαφήμιση του πάνω στο Instagram. Και είπε μου, πήγα και εγώ και η γιαγιά σου και η θεία σου σε μια από τις πορείες.
Και δεν είχα ιδέα για το πράγμα εγώ, τι ήταν. Εντάξει, και έπαθα flash, ήμουν κάπως, τι εννοείς, υπήρχαν τούτες οι πορείες, τι εννοείς ότι δεν ήξερα ποτέ για το πράγμα, και ειδικά, ας πούμε, επειδή ξέρουν οι δικοί μου, ειδικά η θεία μου, η μάμα μου και η γιαγιά μου, πόσο πολιτικοποιημένη είμαι, τέλος πάντων, το ότι το εκρύφασαν μέσα τους κάτω από διάφορα layers ήταν, θα το πω προδοσία, αλλά ήταν κάτι που τέλος πάντων σκαλίζομαι στο έργο και προσπαθώ να βρω την αιτία, επειδή είναι κάτι που αποσιωπήθηκε σε μια γενιά γυναικών που το επεράσαν, και να έλεγα στους ακροατές σου να ρωτήσουν τη γιαγιά τους, τη θεία τους, τη μάμα τους, όποια γενιά που έζησε, που ήταν ενήλικες in the 80s, συγκεκριμένα και the 70s, γιατί ζει μες σε όλες τις γυναίκες της γενιάς του το κίνημα, και πρέπει να το βγάλουμε έξω που όλες και όλα τα βιώματα τους, του κινήματος, και γιατί έπιαν και πώς ένιωθαν. Μετά που μου το είπε η μαμά μου, έπια στον Ηρόδοτον του Ρίκ, που έχουν μπορεί το παραπάνω, θέλω να πω το για σίγουρα, αλλά μάλλον το παραπάνω οπτικοακουστικών αρχείων της Κύπρου, και εκεί ήβρα κασέτες, ήβρα πάρα πολλά αρχαιακά υλικά οπτικοακουστικά, και κατέβασα τα και κράτησα τα, αλλά δεν έκανα κάτι μαζί τους και άφηκα το για πολλούς μήνες. Έπια πίσω Λος Άντζελες, συνεχίζα τη ζωή μου, γυρεύκα το επόμενο μου έργο να κάνω μοντάζ, επειδή με γίνον κάνω professionally στην Αμερική για λεφτά, επειδή δεν έχει λεφτά να είσαι σκηνοθέτης ή δεν μπορείς να ζεις για να είσαι σκηνοθέτης στην Αμερική, τουλάχιστον ντοκιμαντέρ. Και έδειξα λίγα από τα αρχεία και είπα την ιστορία σε κάτι φίλες μου ντοκιμαντέριανς. Πιέσαμε με πολύ αγάπη να το κάνω explore, να κάνω κάτι μαζί του, και εγώ ήμουν κάπως όχι, θέλω, δεν μπορώ να το αντιμετωπίσω, και σιγά σιγά έκανα το, και σιγά σιγά έχτισα μαζί τους ένα sample, ένα μικρό trailer από το τι φαντάζομαι, και σιγά σιγά βλέπα ότι δεν έρχονταν άλλες ζωγιές για να γίνουν distracted και να το αφήκω, και έτσι ήρθε και το universe τέλος πάντων να με φέρει να το ξεκινήσω. Ρώτησα και έναν πολύ καλό μου φίλο που κάνει ένα archival producer συγκεκριμένα, και ούτε εκείνος ξανά είδαν έτσι εικόνες γυναικών να κάνουν το πράγμα, και ξεκινήσαμε το μαζί βασικά. Ναι, μπορώ να σου πω σιγά σιγά και τους λόγους γιατί πιστεύω έκανα το λίγο reject και σπρώχνα το to the side, αλλά είναι κάτι που νομίζω μπορούμε να συζητήσουμε και μετές. Very interesting, very interesting. This is, I mean, very interesting to hear, because all of us probably in our generation to know about the movement, it's affected us in a different way. For example, in my political work, really the woman welcome gives me courage, gives me power. The woman's power actually give me braveness to fight for our homeland. But I have another question, because your project is supported by many international agencies as well, such as the European Commission's Creative Europe Media project is supporting your film. When you tell the international people in the meetings about your project and about the movement, how are their reactions?
αντιδρούν με δύο τρόπους βασικά. Ο ένας ο τρόπος που αντιδρούν είναι ότι δεν ξαναέδασαν έτσι εικόνες γυναικών να κάνουν τα πράγματα. Δεν ξαναδάν, ας πούμε, γυναίκες με φούστες και με μπλάουζ και καπέλων να έρχονται αντιμέτωποι με στρατιώτες, με οπλισμένους στρατιώτες, συγκεκριμένα εκτός που το UN. Και η άλλη όψη είναι ότι λαλούν μου ότι είναι πάρα πολλά κοινών το αίσθημα. Δηλαδή, όλοι θέλουν να ζουν στα σπίτια τους, όλοι θέλουν να ζουν στη γη των προγόνων τους, όλοι, ας πούμε, είχε ένα θυμούμε, νομίζω στη Τσεχία που το έκαναμε pitch, που μου είπαν ότι το outhouse, δηλαδή η τουαλέτα που ήταν εξωτερική που το σπίτι της γιαγιάς του, ήταν μέσα σε άλλη χώρα. Δηλαδή είχε σύνορα μες στην αυλή της γιαγιάς του. Δηλαδή είναι κάτι τα σύνορα και πώς μας κάνουν, πώς μας διαιρούν, πώς μας κάνουν control τη ζωή μας με τρόπους που είναι βιαίοι. Είναι κάτι που είναι πάρα πολλά κοινό και ειδικά στην Ευρώπη είδα πολλοί κόσμο να το βρίσκει πολλά σημαντικό για τον τρόπο, για τον λόγο μάλλον. I understand. I will go to a little bit more personal question. You lived your childhood in Cyprus. Then you, like many of us, including me, pursued your education and professional life outside of Cyprus for many reasons. And this is the reality right now, that the young people, young Cypriots are leaving our homeland. When they study abroad, usually many of them do not return later. And there are many reasons for that, like overqualification. But it comes to the point that, unfortunately, our state and our governments, the previous governments and current government, they never had a policy to offer a future like developing these industries in art, in science, in technology on our island. Yeah. And the youth is leaving basically. The island become like a three industry based, like tourism, finance and construction, which are the three most fragile industries if there is a global crisis or any kind of extraordinary situation. And I would like to ask you, from your experience, of course, and generally, because there are many our friends and family members who are in this situation, what do you think about the brain drain, the reality of Cyprus? Εντάξει, σίγουρα εγώ ως έφηβη ανυπομονούσα να φύγω από την Κύπρο. Όχι σίγουρα, αλλά έτσι ένιωθα. Ένιωθα ότι ανυπομονούσα να φύγω γιατί ένιωθα ότι ήθελα να βιώσω πολλά πράγματα που μου προσφέρονταν στην Κύπρο. Και όπως ένιωθα έκαμα και ήμουν πολλά τυχερή που μπορούσα να το κάνω, γιατί έχει και πολλοί κόσμο που δεν μπορεί να το κάνει. Και σίγουρα πηγαίνοντας στην Αμερική είναι κάτι που παίρνω, ας πούμε, ότι δεδομένο ή ότι δούλεψα σκληρά και ο καπιταλισμός δούλεψε για μένα και γι' αυτό που έζησα τόσα χρόνια για μέ. Αντίθετα, που την υποστήριξη των γονιών μου που κατάφερα να πάω και χωρίς την υποστήριξη τους δεν θα μπορούσα να ήμουν Αμερική. Σίγουρα δούλεψα σκληρά για να μείνω, αλλά πρέπει να λαλούμε κάποια δεδομένα με το θέμα, γιατί δεν είναι όλοι που έχουμε την ευκαιρία και θέλω να είμαι ξεκάθαρη για το θέμα, για τον λόγο. Έχει πολλούς που μπορούν και έχουν το education και το θέλω να πάει στην Αμερική, αλλά δεν μπορούν λόγω οικονομικών, λόγω πολλούς λόγους.
So, εγώ επίστευκα ότι δεν είχε τρόπο να μου προσφέρει εκείνο που ήθελα να κάνω η Κύπρος και πράγματι εκείνων καιρών δεν υπήρχαν οι καλές τέχνες στα πανεπιστήμια μας, ούτε ο κινηματογράφος. Ξεκίνησα από τις καλές τέχνες, τώρα κάνω ένα κινηματογράφο, αλλά τα πράγματα είναι παρόμοια πράγματα που να βρεις μες στο education. Σχετικά με το brain drain, σίγουρα θεωρούμε, αν το πάρω πιο πολιτικά με τη δική μου την πολιτική, βλέπουμε ότι η γη μας, ο τόπος μας, έχει γίνει εντελώς victim, τέλος πάντων, του καπιταλισμού, γιατί αν έχουμε τον τουρισμό, το construction και τι ήταν το τρίτο που είπες? Construction, finance and tourism. Ναι, those three βλέπουμε ότι είναι τα πιο lucrative για τους πλούσιους, για να βγάλουν γρήγορα λεφτά, γιατί τούτο είναι σημαντικό στον καπιταλισμό. Έχει longevity, έχει σημασία, ας πούμε, πόσο είναι να ζήσει κάτι ή πόσο είναι να αντέξει, και πάρα πολλά predatory τα industries που βλέπουμε να κυριαρχούν τον τόπο μας. So, γιατί να έρθει το κράτος υπό τούντες συνθήκες να σου πει «Έλα Στέφανη, έλα Κωστή, να κάνεις κινηματογράφων που να σχολιάσει τα προβλήματα του κόσμου». It kind of makes sense in that way. It's totally true. It's totally true. Of course, going abroad, you and I are the lucky ones. Yes. We managed to come back. And the one similarity as well right now, we came back because of this way or another, a story of Cyprus, a struggle in Cyprus take us back to this land. But of course there are some positivity of us, at least I can say for myself, living certain period of my life abroad too. That positivity is seeing things a little bit different when you little bit go out. Yes. You see things a little bit different. For you, did it have a positive effect like that in your work, or in your personal level as well? Ναι, σίγουρα ζώντας, τουλάχιστον, δεν ξέρω πώς να το πω στα κυπριακά, in the belly of the beast, του καπιταλισμού, του ιμπεριαλισμού στην Αμερική, έχει πάρα πολλά άγρια και άσχημα πράγματα ως τα πιο βασικά needs του κόσμου να μην είναι met στην καθημερινότητα τους, και πράγματα που είναι σωστά. Μπορεί και η πολιτικοποίηση μου να γίνει τόσο πολλά πιο δραματική λόγω των βιωμάτων μου και των injustices που έχω δει στην Αμερική. Αλλά actually, I forgot what your question was. The question was, I mean, being a little bit away from Cyprus, did it help your perspective, the things that you see in Cyprus, in personal, and of course, also about your work as well? Yeah, sorry. Yeah, so νομίζω αν δεν έφευκα, εντάξει, δεν ξέρω τι ήταν οι επιπτώσεις αν δεν έφευκα, αλλά σίγουρα εκουβάλισε με πίσω του τη ιστορία, επειδή βλέπα κιόλας ότι ήταν κάτι που ήταν πολύ σημαντικό, όχι μόνο για τον τόπο μας, αλλά όλα τα struggles του κόσμου, τα interconnected struggles όπως εννοούν, να βλέπουμε την αντιπροσωπεία των γυναικών, να κάνουν την πάλη εναντίον της κατοχής, αλλά
είδα και την Κύπρο με πολλά πιο καλύτερο μάτι, τέλος πάντων να το πω, γιατί βλέπεις ότι αν τριγυρίζεις τον κόσμο γυρεύκοντας όχι το σπίτι σου, αλλά κάπου να σε ολοκληρώνει. Σίγουρα η Αμερική μου το πρόσφερε τούτον και όσο επέρναν και ο χρόνος, τόσο πιο λίγο μου το πρόσφερε. Σίγουρα αγαπώ όλους τους φίλους μου, την κοινότητα μου που έχτισα, ειδικά τους filmmaker φίλους μου, αλλά έχει πολλά disconnects να είσαι μες στο core του imperialismu και το τι τους μαθαίνουν ότι είναι ανώτερον όλου του κόσμου, ενώ δεν είναι, quite the opposite, είναι το κακότερο του κόσμου, η Αμερική γενικά και η ιστορία της. Αλλά ήμουν και εγώ θύμα της προπαγάνδας τους, γι' αυτόν επία, αλλά σιγά σιγά κοινών εσπάζεν και έχει σπάσει. Ναι. We talk a lot about imperialism, America, capitalism. Okay, is this good or bad? It's good. Okay. My next question then Yes. will be related to that, because Yes. cinema art, the US imperialism, the United States uses these things as a tool for shaping the narrative in the world, tool for propaganda, and they are very useful in a way, and not only US at this moment, even Turkey is using with their soap operas, making a huge propaganda for themselves. As you know, recently they did for soap opera for Cyprus, Right. with full of lies and propaganda. But generally, my question is, how important is the art and cinema, let's specifically, for as a tool for in this sense? What is your opinion about that? I mean, το σινεμά είναι tool προπαγάνδας. Ξέρουμε το από τους Ναζί, ξέρουμε το ιστορικά ότι είναι μες στο toolbox, μες στα εργάλεια του imperialismu, του φασισμού, για να πείθει τον κόσμο μέσω της μυθοπλασίας, ακόμα και τον ντοκιμαντέρ, για να έχει sympathy για την Αμερική, για τον οποιοδήποτε imperialιστικό κράτος. Και βλέπουμε το όχι μόνο μες στο σινεμά, αλλά βλέπουμε το και μες στα media, το πώς εν reported πράγματα που γίνονται ας πούμε στη Βηρητών. Θα υπολογιστεί κάτι τραγικό στη Βηρητών, όπως να υπολογιστεί κάτι τραγικό που είναι Λονδίνο ή Νέα Υόρκη. Και μέσω του σινεμά η Αμερική κατάφερε να κρατά την προσοχή παγκοσμίως του κόσμου και να επικεντρώνεται όλο το focus μας ότι η Αμερική είναι το κέντρο του κόσμου, ότι είναι οι δημοκράτες που κάνουν spread democracy παντού στον κόσμο. Ναι, ας πούμε να δεις ειδικά έχει έναν έργο εντάξει, αντι-Iranian έργα έχει πάρα πολλά, αλλά ειδικά ας πούμε να πάρεις το Ιράν ως θέμα του Hollywood, είναι απέραντα τα έργα που είναι ενάντια του Ιράν. Ναι. Yeah. On the other side also, many young people right now are supporting the anti-imperialist struggles, and they are interested with what's happening, because we are living in an awful era right now. I mean, wars, exploitation is never as before. Corruption is in our modern history, probably we never lived such a similar time. So the young people are more interested with the politics, what's happening, and also young artists. So because you are doing your work is related to that,
there are many younger people than us who want to start this journey as well. What would be your advice to young artists who wants to use the storytelling as part of the resistance, let's say? What would be your advices, some things that you would tell yourself, let's say, young Stefani, young Stefani? Να λαλούσα πολλά πράγματα to young Stefani, αλλά τέλος πάντων, younger, stop. Young is fair. Νομίζω να έλεγα στους νεαρούς να μείνουν αυθεντικοί στις ιστορίες που θέλουν να πούν και το γιατί. Ως μοντέρ, τούτον κάμνω. Αν έρθει κάποιος σκηνοθέτης, που τις πρώτες ερωτήσεις που κάνω είναι να ρωτήσω γιατί θέλεις να πεις την ιστορία. Και είναι πολύ σημαντικό και βρίσκει κάτι πολλά βασικό μέσα από το γιατί θέλεις να πεις μια ιστορία, και τούτον μεταφράζεται και μέσω του ντοκιμαντέρ, μέσω των έργων που κάνεις, τούτη αυθεντικότητα, και τότε και το κοινό σου είναι πιο connected με την ιστορία, αν ξέρεις τον λόγο των αυθεντικών, γιατί θέλεις να πεις κάτι, γιατί κάνεις το πράγμα. Και ειδικά σε σχέση με resistance stories είναι να σκάψουν, να βρουν ιστορίες που είναι μες στο κύριο narrative του κράτους, οποιοδήποτε κράτους είσαι μέλος, είσαι part of, γιατί έχει πάρα πολλά counter histories που δεν ξέρουμε για πολλούς λόγους. Και πρέπει να τους μάθουμε και πρέπει να μάθουμε από τις ιστορίες για να όχι μόνο να συνεχίσουμε τα λάθη τους, αλλά να ξέρουμε και τα triumphs τους για να συνεχίσουμε το struggle, γιατί χωρίς παρελθόν, χωρίς να ξέρουμε τα παρελθόν και τι έκανα, δεν μπορείς να συνεχίσεις, γιατί δεν μπορείς να χτίσεις. Και αν νιώθεις πάντα ότι να ξεκινήσεις από το μηδέν, τότε ξεκινάς. Και είναι purposeful τούτο. I understand. Totally agree with that. It was very, very nice. It was very, very interesting. We will have hopefully new episodes with you when you finish your documentary film about the woman Volcom. This is part of our glorious, I say, history, resistance history that makes us continue to fight for this land. One of those part of our resistance. And you, as a young Cypriot director, your job, what you are doing, is very valuable because these kind of stories gives hope to people, and we need hope to continue to live. Without hope, there is no living. Thank you very much for joining us today. Thank you, Osmo. It was very nice to have you there. Thank you very much, listeners. Next week we will be here with another guest in Nicosia Talk.